κύριοι, να δώσουμε γνώση και με τη βοήθεια των ειδικών, αλλά να τα ακούσουν και λίγο οι τράπεζες. Γιατί υπάρχει μια συμπεριφορά η οποία είναι, ας πούμε, ελέγξιμη. Υπάρχει μια, το έχετε ακούσει, το έχετε προφορηθεί. Υπάρχει μια καινούργια μεθοδολογία των απατεών που μπορεί να ξεγελάσουν πολλούς από εμάς. Χτυπάει ένα τηλέφωνο και είναι το τηλέφωνο της τράπεζας Χ με την οποία συνεργάζεσαι. Σου μιλάει και ένας άνθρωπος, ο οποίος άνθρωπος είναι καταρτισμένος, με έναν τρόπο περίεργο γνωρίζει το ότι μπορεί να έχεις ένα πρόβλημα, η κάρτα σου ή οτιδήποτε. Δηλαδή και καλή γνώση, αλλά και καλή τεχνική γνώση. Σε παραπέμπει σε σελίδα που είναι ακριβώς η σελίδα της τράπεζας, διότι διαπιστώνει επί παραδείγματι, σας παίρνω από την τράπεζα που συνεργάζεστε, κάτι συμβαίνει και σας αφαιρούν λεφτά. Μπαίνεις, πληκτρολογείς, δίνεις κάνα πιν, κάναν αριθμό και σου παίρνουν όσα χρήματα έχεις. Είναι πολλά πια αυτά τα περιστατικά, τα οποία προστίθενται στις παλαιότερες απάτες, τις γνωστές, που μας ξεγελούσανε και αυτά πόσους αριθμούς βλέπετε στο τηλέφωνό σας περίεργους. Αν δείτε αριθμό από την τράπεζα και σας λένε διάφορα περίεργα, δεν ανταποκρίνεστε. Εκεί θα μου πεις και τι να κάνεις. Λένε οι τράπεζες να επικοινωνήσετε με την τράπεζα για να δεν σταυρώστε. Εάν καταφέρετε να βρείτε άνθρωπο από την τράπεζα να μιλήσετε, να μας πείτε την ώρα και την ημέρα, να κάνουμε πάρτι. Και το λέω κάνοντας black humor, γιατί είναι απαράδεκτη ο τομέας εξυπηρέτησης των πολιτών. Απαράδεκτος. Και ας πω και κάτι που το έχετε παρατηρήσει εντός ολίγου, να πω μια καλημέρα στον κύριο Δημήτρη Αναστασόπουλο. Είναι δικηγόρος, εκτός όλων των άλλων με ειδίκευση στο τραπεζικό δίκαιο. Δηλαδή ξέρει πολύ καλά και έχει πολλούς πελάτες, πολλοί εκ των οποίων ικανοποιούνται. Δηλαδή πέσαν θύμα απάτης, παίρνουν τα λεφτά πίσω. Κάποιοι άλλοι τρέχουν. Καλημέρα κύριε Αναστασόπουλε, τι κάνετε? Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και κάνω την εισαγωγή αυτή και θα εξηγήσω, διότι όταν γίνεται μια εξαπάτηση, δεν φταίει μόνο η μία πλευρά, μπορεί να φταίει και η άλλη. Θα τα δούμε όμως. Είναι ακριβές αυτό. Τις παλιές απάτες τις ξέρουμε, δώσε μου τον αριθμό, τα στοιχεία σου κτλ. Πελάτες με την καινούργια απάτη του τελευταίου χρονικού διαστήματος. Εσείς έχετε τέτοιους πελάτες που παίρνουν από την τράπεζα? Έχετε. Και πώς λειτουργεί τώρα αυτό το κύκλωμα? Πώς λειτουργεί αυτή? Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι το φαινόμενο της ηλεκτρονικής απάτης δεν είναι καινούριο. Όχι, υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην Ευρώπη, ναι. Και οι τράπεζες θα έπρεπε να είχαν πάρει την εμπειρία. Μα φαίνεται ότι η απατεών εξελίσσεται, αλλά δεν εξελίσσεται η υπηρεσία. Ναι, ακούστε όμως, μην νομίζετε ότι είναι τόσο έξυπνες οι απάτες αυτές. Στην πραγματικότητα, τι κάνουν οι απατεώνες οι οποίοι προσπαθούν να πάρουν προσωπικά στοιχεία για να κάνουν μεταφορές χρημάτων? Δημιουργούν ένα περιβάλλον όπου ο χρήστης, ο πελάτης της τράπεζας νιώθει ασφαλής, νομίζει ότι μιλάει με την τράπεζα ή κάνει συναλλαγή με την τράπεζα, δίνει ο ίδιος τους κωδικούς του και με τον τρόπο αυτό. Κάνει και ένα κλόνο ιστοσελίδας, Φερρυπίν, που είναι ή ένα τηλέφωνο. Ναι. Ένα τηλέφωνο στο οποίο του λένε για παράδειγμα ότι πρέπει άμεσα να κάνει κάποιες κινήσεις γιατί έχει πέσει θύμα απάτης, κάποιος έχει πει στο λογαριασμό του, το οτιδήποτε. Ναι, αλλά ο απατεών ξέρει για παράδειγμα το ότι εγώ τα χρήματά μου ή το μισθό μου τα έχω στην τράπεζα τάδε και με παίρνει. Ναι, έτσι, αυτό προϋποθέτει και μια σχετική γνώση. Και με παίρνει από τηλέφωνο που μου είναι οικείο. Ακριβώς. Αυτό που λέτε είναι πολύ ενδιαφέρον και έχει να κάνει με τη νέα εποχή στην οποία ζούμε και θα δούμε στην πορεία πώς θα εξελιχθεί όσον αφορά τα προσωπικά δεδομένα μας. Δηλαδή, οι απατεώνες προσπαθούν να πάρουν προσωπικά δεδομένα του πολίτη, ούτως ώστε να τα χρησιμοποιήσουν για να τον πείσουν στη συνέχεια ότι μιλούν με κάποιον άνθρωπο της τράπεζας. Μα κύριε Αναστασόπουλε, με εντολές από την αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, με τη σύμφωνη γνώμη Τράπεζας Ελλάδος και Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα προσωπικά σας δεδομένα και τα προσωπικά μου δεδομένα έχουν γίνει fake volant. Σε οποιαδήποτε συναλλαγή μας ζητείτε επικαιροποίηση προσωπικών δεδομένων. Ονόματα, διευθύνσεις, mail, τηλέφωνα, καταθέσεις, ιδιοκτησίες. Είναι fake volant. Από πού να προστατευτείς δηλαδή, αν υπάρχει ένας ο οποίος είναι επίορκος? Τα προσωπικά δεδομένα πολύ σωστά αναφέρεται ότι τα χρησιμοποιούμε καθημερινά στις συναλλαγές μας σαν έναν τρόπο επιβεβαίωσης της ταυτότητάς μας. Από εκεί και πέρα όμως, αυτός ο οποίος έχει την ευθύνη είναι αυτός που τα τηρεί. Δηλαδή, όταν τα δίνουμε για κάποια υπηρεσία, αυτός ο οποίος τα παίρνει έχει την υποχρέωση να τα διαφυλάξει. Το πρόβλημα λοιπόν με ποινικές ευθύνες, με ποινικές κυρώσεις αν κάνει το αντίθετο.
Προφανώς. Το θέμα όμως είναι πώς αποδεικνύεται από πού έφυγαν τα προσωπικά δεδομένα και κατά πόσον τα κράτη είναι προετοιμασμένα να παρέχουν αυτό το πλαίσιο προστασίας. Και να πω και κάτι το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον και χωράει πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι, εν πάση περιπτώσει, τι γίνεται με τη συνεργασία μεταξύ των τραπεζών, οι οποίες ανήκουν σε διαφορετικά κράτη. Ξέρετε, αυτές οι απάτες, ως επιτοπλίστων, γίνονται με μεταφορές σε άλλα κράτη, όπου εκεί, όταν πάνε τα χρήματα, ο συνεργάτης τα σηκώνει και από εκεί πέρα. Με συγχωρείτε. Αυτό το αμυντικό τείχος θα πρέπει να το υψώσουν οι τράπεζες. Δεν μπορεί να το υψώσει ο πελάτης το τι γίνεται με διατραπεζικά. Να ρωτήσω κάτι. Όταν υποψιάζομαι απάτη ή όταν έχω πέσει θύμα απάτης, αυτό που λένε οι τράπεζες λέει: παιδιά, μην κάνετε τίποτα, επικοινωνήστε μαζί μας. Επί προσωπικού. Είναι πολύ δύσκολη η επικοινωνία. Γιατί οι τράπεζες εξαφανίζουν τους υπαλλήλους. Δεν είναι οι υπάλληλοι σε δημόσια θέα ή σε αν να απαντήσουν δημοσίως. Παραπέμπουν όλες οι τράπεζες της Ελλάδας, δεν ξέρω τι συμβαίνει στην υπόλοιπη Ευρώπη, παραπέμπουν σε ένα τηλεφωνικό κέντρο, όπου καλό είναι να πω χαριτολογώντας, όταν το πληκτρολογείς για να εξυπηρετηθείς, να παραγγείλεις και ένα καφέ για να περνάς την ώρα σου. Έτσι λειτουργεί, έτσι γίνεται η εξυπηρέτηση. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να καθοδηγήσουμε σωστά τον κόσμο και να τον βοηθήσουμε. Αν σε πάρουν τηλέφωνο και σου πούνε ότι είναι από τράπεζα ή από κάποια άλλη υπηρεσία και χρειάζονται δεδομένα σου, δεν χρειάζεται καν να μπεις στον πειρασμό να πεις ότι θα πάρω την τράπεζα. Κλείνεις το τηλέφωνο με αυτούς και αν η συναλλαγή γίνει ξεκάθαρα επειδή σου κλέψαν τους κωδικούς, χωρίς εσύ να έχεις δώσει έγκριση της συναλλαγής, το πιθανότερο είναι η τράπεζα να σου δώσει τα χρήματα. Μάλιστα, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν ψάχνω να επικοινωνήσω. Αν γίνει συναλλαγή. Εάν γίνει συναλλαγή. Την οποία διαπιστώνω αν μπω, ας πούμε, τους κωδικούς μου στο λογαριασμό μου. Αν έχει γίνει συναλλαγή. Δεν έχω κάνει επιβεβαίωση, για παράδειγμα. Έτσι. Προφανώς θα πρέπει να επικοινωνείς με την τράπεζα με τις δυσκολίες που αναφέρεται. Απλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο λέω εγώ είναι ότι αυτό το οποίο κρίνεται στην πραγματικότητα είναι η ευθύνη της τράπεζας και η ευθύνη του πελάτη, του καταθέτη δηλαδή, ο οποίος βοηθάει εντός εισαγωγικών τον απατεώνα στο να πάρει τα χρήματά του. Είναι εύκολο η τράπεζα εξυπηρετεί τον πολίτη και να γνωρίζει τέτοια λάθη. Όχι, ακούστε. Λοιπόν, καταρχάς οι τράπεζες φαίνεται ότι πολλές διαδικασίες τις κάνουν διεκπεραιωτικά. Δηλαδή θέλουν, υποτίθεται, ας μου επιτραπεί η λέξη αυτή, να πληρούν τις προϋποθέσεις του νόμου για να μην έχουν την ευθύνη. Στην πραγματικότητα όμως όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Και το αποτέλεσμα σήμερα είναι ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη πλειοψηφία ανθρώπων που δεν είναι εξοικειωμένοι με τα σύγχρονα μέσα τα οποία χρησιμοποιούμε στις συναλλαγές και πέφτουν εύκολα θύματα απάτης. Να σας πω κάτι και να μου πείτε αν είναι νόμιμο ή όχι. Πριν από ένα χρονικό διάστημα μερικών μηνών, δεν ξέρω αν υφίσταται σήμερα, αλλά μέχρι πριν από ένα χρονικό διάστημα μερικών μηνών, διαπιστώσαμε, είτε από ίδια χρήση είτε από καταγγελίες κόσμου, ότι υπήρχε τουλάχιστον μία τράπεζα, η οποία σου ζητούσε στο γνωστό ηχογραφημένο μήνυμα των υπηρεσιών, πριν μιλήσεις με εκπρόσωπο, να πληκτρολογήσεις στο τηλέφωνό σου το PIN. Μου έχει συμβεί και εμένα. Και όταν διαμαρτυρήθηκα και λέω αυτά είναι προσωπικά δεδομένα, γιατί μου ζητάτε το PIN να το πληκτρολογήσω, μου λέει γιατί στο ATM, γιατί το πληκτρολογείτε. Λέω άλλο το ATM. Μα και τώρα τι είναι. Ένα σύστημα. Είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό. Δεν ξέρω αν συμβαίνει σήμερα, συνέβαινε πριν από μερικούς μήνες. Ακούστε. Είναι δυνατόν να σου ζητάει η τράπεζα το PIN. Όχι, ακούστε. Καταρχάς, το κινητό είναι μια συσκευή που μπορεί εύκολα ένας απατεώνας με το κατέβασμα οποιασδήποτε εφαρμογής να το χακάρει και οτιδήποτε γράφει στο κινητό σου να το βλέπει στην οθόνη του υπολογιστή του αυτός ο οποίος πάει να σου πάρει τα χρήματα. Επομένως, προφανώς και δεν έχει λογική κάτι τέτοιο. Αυτό το οποίο όμως εγώ θέλω να αναφέρω είναι ότι φαίνεται ότι η κάθε τράπεζα εφαρμόζει τους δικούς της κανόνες και μεθόδους ως προς το κομμάτι της προστασίας των πελατών της. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ήρθε στο γραφείο μου πριν περίπου ένα μήνα ένας κύριος, ο οποίος τον έπεισαν τηλεφωνικά να κάνει 22 συναλλαγές μέσα σε 2 ώρες τη νύχτα, μετέφερε τα χρήματά του σε λογαριασμούς του εξωτερικού και η τράπεζα που υποτίθεται ότι έπρεπε να έχει σύγχρονα μέσα που να εντοπίζουν τις ύποπτες συναλλαγές, τον πήρε τηλέφωνο να τον ρωτήσει αν ήταν αυτός, αφού είχαν γίνει και 22 συναλλαγές. Με καθυστέρηση δηλαδή. Ναι.
Ενώ πρέπει να υπάρχει ασφαλιστική δικλίδα. Όταν ταξιδεύει στο εξωτερικό, τη δεύτερη μέρα συναλλαγών οι τράπεζες σου κόβουν την κάρτα. Γι' αυτό πρέπει τις πιο πολλές να τις ενημερώνεις και να λες θα πάω στην Αγγλία για 5 μέρες. Να ξέρουν για να μην σου κόψει την κάρτα και μείνεις χωρίς λεφτά. Εκεί πέρα σε αυτό τώρα που λέει ο κ. Αγνωστόπουλος δεν υπάρχει ασφαλιστική δικλίδα. Ναι, γιατί θα έπρεπε να γνωρίζει η τράπεζα ποιες είναι οι συνήθειές σου. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει μεταφορά χρημάτων 2 φορές το μήνα σε 2 ώρες να κάνει 22 μεταφορές. Είναι θέμα προγραμματισμού. Πρέπει να χτυπάει alert. Κάποιος που κάνει 2 φορές το μήνα κινήσεις και ξαφνικά σε 1 ώρα κάνει 20, ανάβει καμπανάκι, μπλοκάρει τη διαδικασία και παίρνει τηλέφωνο. Κάνετε τώρα συναλλαγή, όχι δεν κάνω. Πρέπει να μπλοκαριστεί, να μπει ασφαλιστική δικλίδα. Έτσι ακριβώς είναι. Και θα ήθελα να κάνω και ένα σχόλιο αναφορικά με τους ανθρώπους οι οποίοι πέφτουν θύματα τέτοιες απάτης. Δεν μπορούμε να κατηγορούμε το θύμα. Δηλαδή κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι καλόπιστος και έχει έναν ηθικό κώδικα, έναν αξιακό κώδικα που τον τηρεί στη ζωή του, δεν είναι εύκολο να πιστέψει ότι μπορούν κάποιοι να τον εξαπατήσουν και να του πάρουν τις οικονομίες μιας ζωής μέσα σε 1 ώρα. Επομένως, θα πρέπει η πολιτεία και οι τράπεζες να αντιληφθούν ότι από τη στιγμή που οι ίδιες επιβάλλουν αυτούς τους τρόπους πλέον πληρωμής, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτή η νέα εποχή τέλος πάντων που ζούμε, πάει να καταργήσει τις συναλλαγές. Δεν ζήτησα εγώ αυτούς τους τρόπους πληρωμής, εγώ ο πολίτης, αυτούς τους τρόπους πληρωμής και αυτούς τους τρόπους διαχείρισης των χρημάτων μου, μου επιβλήθηκαν. Ακριβώς. Δεν υπάρχει σύμφωνη γνώμη μου. Μου επιβλήθηκαν και ήταν, όπως λένε οι Αγγλοσάξονες, take it or leave it. Πάρ' το ή άφησέ το. Ακριβώς. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Και επίσης θα πρέπει να τονίσουμε ότι όπως παλιά είχαμε το πορτοφόλι μας στην τσέπη, το οποίο το προσέχαμε για να μην μας το κλέψουν, πλέον το πορτοφόλι του μέλλοντος είναι αυτή η κωδική. Και πολύ προσοχή, δεν θα πρέπει να εμπιστευόμαστε κανέναν. Ούτε την τράπεζα. Δεν μπορεί να σου ζητάει η τράπεζα το κωδικό. Κανένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Μας κάνατε πιο πονηρεμένους, να το πω έτσι απλά και λαϊκά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγκεκριμένη τράπεζα.